Και από την άλλη πλευρά, Μποχορίδης, Φιώνης, Μπέλ, Μαγκή και Χάρης. 18,2 πόντους ανά αγώνα και είναι μακράν ο πρώτος σκόρερ για την κριτική ομάδα. Πρώτο καλάθι και για τον Άρη με τον Μποχορίδη, όπως λένε οι Αμερικάνοι. Μποχορίδης μέχρι μέσα, Φιώνης. Και αυτό στο drive, τελειώνει τη φάση με το αριστερό layup. 4-2 Άρης μπροστά. Ελεύθερο το rebound για τον Κέβιν Μαγκή. Μπέλ μέχρι μέσα, τελειώνει και αυτό στη φάση με layup. Δεξί layup για το 6-2 του Άρη. Μαγκή στο χαμηλό post με αντίπαλο τον Κλάντον. Πολύ δυναμικοί και οι δύο παίκτες. Μαγκή, goal foul. Καθώς ο Κλάντον πήγε στο χέρι του συμπατριώτη του, εξέδεσε την επίθεση της ομάδας νωρίτερα με μια ψυχολόγητη ενέργεια. Το τρίποντο από τον Χάρης είναι ελεύθερο και είναι εύστοχο. 12-7 μπροστά η Θεσσαλονικής. Το κλέψιμο από τον Χάρης και ευκαιρία για ευνηδιασμό στον Άρη. Νέο κλέψιμο όμως από τον Τζόνσον, ο οποίος γλιστρά. Μπταλό, νέα κατοχή για τον Άρη. Μποχορίδης εκτελεί από μέσα απόσταση. 14-8 και time out και στην πειραζή. Το Ρέθμινο το οποίο θέλει να πιέσει πάνω στον άσο του Άρη. Κάιζερ μέχρι μέσα. Εδώ η άμυνα του Ρεθύμνου εκτέθηκε. Νταλό. Το φλότερ είναι εύστοχο από τον Μπορίς Νταλό. 18-18. Το ελεύθερο τρίποντο από τον Γκάρι Μπέλ είναι εύστοχο από την κορυφή. 21-18 και κυρίως το σφάλμα ήταν των οργανωτών. Μαγκή γυρίζει και τελειώνει τη φάση με αντίπαλο τον Κλάντον. Ο Άρης ο οποίος τον αφήνει να λειτουργεί, τον αφήνει να παίρνει προσπάθειες. Νταλό προσπαθεί να απαντήσει. Θα τα καταφέρει ο Μπόρις Νταλό. 31-27 του δεύτερου δεκαλέπτου. Μποχορίδης μέχρι μέσα, τελειώνει τη φάση. Κάιζερ για τον Μποχορίδη. Θα πάει στο drive, goal foul από τον Λευτέρη Μποχορίδη. Νταλό, Λάκη Τζόουνς, Κάιζερ και ο Μπέλ. Το τρίποντο είναι εύστοχο από τον Γκάρι Μπέλ. 47-40. Γυρίζει προς τα πίσω ο Μπέλ αντί να εκδηλώσει επίθεση. Τζόουνς, Φλιώνης. Πάει μέχρι μέσα. Εξαιρετική η προσπάθειά του. Παίρνει τον αριστερό διάδρομο. Το layup βρήκε σταφάνι. Φλιώνης για τον Μπέλ. Μπέλ πιάνει ανοργάνωτη την άμυνα. Κάρφωμα και follow. Κάρφωμα και foul από τον Γκάρι Μαγκή που δίνει μια εκπληκτική φάση εδώ στο Μέλλινα Μερκούρι. Και πάλι διαφορά στους 9 από το τρίποντο του Τζόνσον. Χάρης για τον Μαγκή. Τελειώνει τη φάση από την assist του Ραμόν Χάρης. Λάκη Τζόουνς με αντίπαλο τον χαμηλότερο Τζόνσον. Γι' αυτό και προσπαθεί να προσεγγίσει το καλάθι. Το ελεύθερο τρίποντο του Φλιώνη είναι εύστοχο. 55-51. Πρώτη επίθεση είναι για τον Άρη. Μποχορίδης και Φλιώνης. Οι δύο Έλληνες γκάρτ στην οργάνωση του παιχνιδιού. Φλιώνης μέχρι μέσα, το δεξί layup από τον αριστερό και Φλιώνη. Ο Σαλονικιός γκάρτ. Κλέψιμο από τον Λάκη Τζόουνς, ο οποίος πήρε το πορτοφόλι του Ελάιζα Τζόνσον. Και goal foul από τον Λάκη Τζόουνς. Τι κίνηση! Μια φοβερή φάση από τον Τζόουνς. Λάκη Τζόουνς από μέσα απόσταση. Το έχει αυτό το shoot. 59-58. Χάρης, το τρίποντο είναι εύστοχο. Ο Άρης περνάει μπροστά με 63-61. Δεν υπάρχει ψυχραιμία όμως στη διεκδίκηση του rebound από το Ρέθμινο και νέα κατοχή για τον Άρη. Μποχορίδης. Το φλότερ είναι εύστοχο τελικά από το Λευτέρη Μποχορίδη. Σε αυτό το μακρινό σουτ. Μποχορίδης. Λάκη Τζόουνς. Μπέλ. Ελεύθερο τρίποντο από τον Γκάρι Μπέλ είναι εύστοχο. 63-68. Αμερικανός πλησιάζει. Μαγκή, follow κάρφωμα για μία ακόμη φορά μετά από άστοχο lay-up του Μπέλ. Πλέον σε μία κατοχή οι δύο ομάδες. 2 και 50 για το τέλος.
Μποχορίδης. Υπάρχει flopping από τον Τζόνσον. Οι διαιτητές δεν το δίνουν. Με τη βοήθεια του Μακί η μπάλα στα χέρια του Λάκι Τζόουνς. Και πάλι ποστάρει με αντίπαλο τον Τζόνσον. Να του πάρει το πέμπτο φάουλ θέλει. Πολύ δύσκολη προσπάθειά του, αλλά τη στέλνει στο καλάθι.